Λίγα λεπτά πριν από τις 9 το πρωί και εδώ στην διόρυγα της Κορίνθου, από την περιοχή του Καλαμακίου, γίνεται μια κατάληψη της γέφυρας. Έχουμε αρκετό κόσμο, κάτοικοι της περιοχής, είναι και εκπρόσωποι των φορέων, είναι ο αντιδήμαρχος του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας, ο κύριος Πέρας, είναι ο πρώην κοινοτάρχης, είναι αρκετοί κάτοικοι της περιοχής, εκπρόσωποι του Συλλόγου Γονέων Κηδεμόνων και οι δύο ιερείς που εκπροσωπούν βέβαια τις δύο εκκλησίες. Είμαστε χωρισμένοι στα δύο, όπως βλέπετε, και ο κόπος έχει φτάσει στο χτένι. Να ακούσουμε λοιπόν τι μέλη γενέστε, γιατί οι κάτοικοι είναι αποφασισμένοι να παραμείνουν σήμερα συνέχεια επί 24 ώρες στην γέφυρα, διότι δεν πάει άλλο τη στιγμή που το καλοκαίρι ήδη ξεκίνησε και η περιοχή είναι αποκομμένη στα δύο. Κύριε Πέρα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Από τον περασμένο Αύγουστο, κύριε Πέρα. Οι 9 μήνες εδώ μας κοροϊδεύουν. Η διόρυγα λειτουργεί κανονικά, είναι αυσιπλοεία της. Οι πολίτες του χωριού μας και εμείς ήδη δεν μπορούμε να περάσουμε με τα αυτοκίνητά μας τα ίσπια στο Καλαμάκι. Αυτό δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα. Υπάρχουν δύο σχολεία δημοτικό στο Καλαμάκι, το νηπιαγωγείο στα Ίσπια. Οι γονείς αναγκάζονται, κάνουν πολλά χιλιόμετρα κάθε μέρα να πάνε τα παιδιά τους και με επικινδυνότητα φυσικά της διαδρομής που περνάνε από τη γέφυρα. Τα μαγαζά της περιοχής ερημώνουν και υπάρχει μια αγανάκτηση του κόσμου. Από προσπάθειες που είχαμε κάνει με την Περίας, που είχαμε μιλήσει, μας είχαν πει ότι υπήρχε ένα μεγάλο πρόβλημα, ήταν μεγάλο το κόστος, θα προχωρούσαν σε δημοπράτηση του έργου. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Από ό,τι μάθαμε, πιστεύω ότι καθυστερήσαν σκόπιμα γιατί είχαν σκοπό να φύγουν, όπως έγινε το Δεκέμβρη μήνα και επανήλθε η διόρυγα στην ΑΕΔΙΚ, στο κράτος. Μετά από επαφές που είχαμε τον πρόεδρο της ΑΕΔΙΚ, προχωρήσαν σε καινούργια μελέτη το ΕΠΕΧΟΔΕ, γιατί φαινόταν μεγάλο το κόστος της προηγούμενης μελέτης. Και στις 27 του μήνα, μια τελευταία συνάντηση που είχε ο πρόεδρος με τον Δήμαρχο στο Λουτράκι, είπε το κόστος αυτή τη στιγμή είναι στο 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Προβλέπεται από την ΑΕΔΙΚ να πάρει σύντομα κάποιο δάνειο και να προχωρήσει στη δημοπράτηση του έργου. Που φυσικά αυτό το έργο δεν θα πάρει, τουλάχιστον θα χρειαστεί 2 μήνες από τη στιγμή που θα ξεκινήσει. Η ζημιά είναι αρκετά μεγάλη, έχουν διαφορεθεί οι κολόνες στην μεριά της στερεάς του Καλαμακίου και δεν μπορούσε να δώσει κανένας υπεύθυνος μηχανικός την άδεια να περάσουν οχήματα πάνω από τη διόρυγα. Τώρα η ανησυχία όλων μας είναι λόγω της οικονομικής κρίσης, αν πράγματι γίνει αυτό το έργο και προχωρήσει σύντομα. Γιατί βλέπουμε την κατάσταση που είναι της Ελλάδος, βλέπουμε την κατάσταση, μα μην πάμε μακριά, να δούμε τη γέφυρα του Ιστού που μπορούσε να είναι η μεγαλύτερη τουριστική ατραξιόν της χώρας, σε τι κατάδια είναι. Σίδερα σπασμένα, άβαυτη γέφυρα. Και η προσπάθεια που γίνεται μόνο από το Δήμο. Κύριε Πέρα, εάν είχε κλείσει η άλλη γέφυρα, τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά και θα είχαν ασκηθεί οι πιέσεις και δεν θα ήταν τόσο αισθητό όσο σήμερα γίνεται εδώ, γιατί εδώ λίγο τους πονάει βεβαίως η γέφυρα του Καλαμακίου. Αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε 9 μήνες πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δώσαμε τόπο στην οργή γιατί υπήρχε η εταιρεία ιδιωτική Περίανδρος. Τώρα όμως από τις 24 Δεκεμβρίου είναι η διόρυγα στα χέρια του κράτους. Επομένως 4 μήνες προχωρούμε όχι μόνο με τη χελώνα, καθόλου, με βήματα πίσω κάνουμε. Εμείς σαν τοπικό συμβούλιο 3-4 φορές έχουμε πάρει ομόφωνες αποφάσεις, τις οποίες έχουμε στείλει προς το Δήμο να αρχίσουν δραστήρια μέτρα κατά του αποκλεισμού του χωριού μας. Βέβαια, σταματήσαν εκεί οι ενέργειες που κάναμε, δεν προχωρήσανε ούτε σε νομαρχία ούτε πουθενά. Όλοι έχουν μερίδιο ευθύνης. Διότι αυτό, όπως προείπαν εδώ οι κάτοικοι και με τους συγχωριανούς μου που έχω μιλήσει, αν θα είχε το πρόβλημα αυτό η γέφυρα της Ποσειδονίας εντός 24 ώρου βάσεως, γιατί εκεί διακυδεύονται υψηλά κέρδη των ημετέρων φίλων μας, εντός εισαγωγικών αυτά που λέω, η λέξη αυτή, όλα θα είχαν γίνει εντάχει. Κυρία Πέτρο, τώρα έχουν εγκαταλείψει ένα χωριό, το έχουν χωρίσει στα δύο, επιχειρήσεις κλείνουν, οι επαγγελματίες που έχουν τα ταξί δεν εργάζονται, τα παιδιά και οι γονείς ταλαιπωρούνται και το κόστος αυτό ποιος θα το πληρώσει? Ο κόσμος θέλει τουλάχιστον 150 ευρώ παραπάνω βενζίνη στις χαλεπές ημέρες. Ο κόσμος βλέπει το αποτέλεσμα και με το αποτέλεσμα δείχνει εμάς και έχουν απόλυτο δίκιο αυτό που κάνει ο κόσμος. Γιατί εμείς 9 μήνες είμαστε στην άρκη.
έπρεπε να έχει γίνει κινητοποίηση από τα Χριστούγεννα. Ο κύριος Ρωτζιόκος, ακούμε και τον κύριο Ρωτζιόκο και ολοκληρώνεται εδώ είμαστε όλοι εδώ οι συμπολίτες, αρκετά ταλαιπωρημένοι όλο αυτό το διάστημα και μπορώ να πω ότι έχουμε χάσει πλέον την ψυχραιμία μας. Εμένα είναι προσωπικά, σαν απλό πολίτη, δεν με ενδιαφέρει τι έκανε η ΑΕΔ και αν λεγόταν περίανδρος, αν λεγόταν όπως ήθελε. Εγώ ξέρω ότι δεν περνάω. Εγώ και τα δύο χωριά εδώ πέρα δεν εξυπηρετούνται. Εγώ προσωπικά ξέρω ότι δεν μπορώ να περάσω απέναντι από τις 17 Αυγούστου. Από τις 17 λοιπόν Αυγούστου έως σήμερα να μην έχει γίνει κάτι, δηλαδή να υπάρχει μια κατάδια και μια ανεπάρκεια σε όλο το σύστημα, εμένα προσωπικά σαν πολίτη με πληγώνει. Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει, λύστε το πρόβλημα. Έτσι μιλάω απλά. Είμαστε όλοι αγανακτισμένοι. Δεν πάει άλλο. Όμως κύριε Ρωτζιόκο, είναι η πρώτη φορά που σας βλέπω ενωμένους, γιατί εδώ σήμερα δεν είναι μικρή αυτή η δύναμη των κατοίκων που παρευρίσκεται. Αυτό λοιπόν σημαίνει πολλά. Μπορεί να ξεκινήσατε σιγά σιγά και μέσα σε πολιτισμένο επίπεδο, να είχατε μία ενημέρωση με την διεύθυνση της Διόρυγας. Σήμερα όμως δόθηκε μια ημερομηνία 25η Απριλίου για να έχετε μια απάντηση γραπτή. Γραπτή δεν είχατε, μια προφορική απάντηση είχατε. Έτσι. Αλλά θα σας πω κάτι κυρία Δημητριάδη. Ναι. Το ότι εδώ πέρα αυτό το ωραίο μέρος προσφέρει ησυχία δεν σημαίνει ότι και οι κάτοικοι πρέπει να είναι εμπλουτισμένοι. Δεν είναι καθόλου εμπλουτισμένοι, αυτό δεν το δείχνει σήμερα. Είναι πάρα πολύ ωραίο το μέρος και μας αρέσει και εμάς. Αλλά δεν μπορούμε να είμαστε εμπλουτισμένοι και γι' αυτό το λόγο για πρώτη φορά είμαστε πάρα πολλοί και αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχει και συνέχεια. Βεβαίως. Θα μιλήσουμε όλοι εμείς αυτοί κάτι πρέπει να κάνουμε τους ερετούς. Τι πρέπει να οι πολίτες πρέπει να ενεργοποιηθούμε. Απλά να ενεργοποιηθούμε. Είναι εποχές τέτοιες, είναι πραγματικά εποχές δύσκολες. Μπαίνουμε σε μια άλλη ρότα ζωής, να το πω απλά, και πρέπει όλοι οι άνθρωποι να είναι σαν μια γροθιά. Ναι, μαζί όμως με αυτούς τους ανθρώπους, το ξέρετε αγαπητέ μου κύριε Ρωτζιόκο, στην Ελλάδα ζούμε, πρέπει να είναι οι βουλευτές, ο υπουργός, η ισχύς εν τη ενώση. Ξέρετε πάρα πολύ καλά. Έτσι, όχι, θα καλεστούν, θα τοποθετηθούν. Να δουν το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό γιατί πράγματι είναι. Μπορεί να έχουν μεγαλύτερα θέματα, μπορεί να κοφεύουν, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ ξέρω ότι επί 9 μήνες έχουμε όλοι πρόβλημα στο χωριό και δεν μπορούμε να περάσουμε τη λύση τη δίνει η πολιτεία. Ας κάτσουμε εμείς 9 μήνες εδώ πέρα να δούμε. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο Καλλικράτης μιλάει για ανάπτυξη. Δεν νοείται ανάπτυξη λοιπόν με αυτό το θέαμα που βλέπουμε και βιώνουμε όλοι οι κάτοικοι της περιοχής. Πιστεύω ότι μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, δηλαδή τις επόμενες μέρες, γιατί θα το κυνηγήσετε, να πάρουν θέση εδώ και τώρα οι βουλευτές, οι τοπικοί άρχοντες, έτσι, γιατί μιλάμε για μια διοικητική μεταρρύθμιση και θα μας βρει βεβαίως να είμαστε με μια γέφυρα απαρχαιωμένη και τα θύματα να είναι οι ίδιοι οι κάτοικοι και οι γονείς και τα παιδιά και τα καταστήματα και όλος αυτός ο κόσμος ο οποίος δεν μπορεί να βλέπει αυτή την ερήμωση. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο χρόνο, διότι έχουμε τις ζωντανές εκπομπές, φεύγουμε για τα ραδιόφωνα. Ξέρετε ότι θα μας έχετε κοντά σας. Προχωρείτε και τουλάχιστον οι ενέργειες να γίνονται σωστές, συντονισμένες, μεθοδευμένες και ολοκληρωμένες. Πάντα πιέζω με τη συμμετοχή των ίδιων των πολιτών. Δόξα τω Θεώ, στην Κορινθία ζούμε, κύριε Ρωτζιόκο. Η εκπροσώπηση στο Ελληνικό Κοινοβούλιο είναι πολύ μεγάλη. Έτσι, και έχουμε και έναν υπουργό. Και ο υπουργός θα πρέπει να λάβει θέση και να τοποθετηθεί εδώ και τώρα. Σας ευχαριστώ κι εγώ.